Και μετά από λίγο καιρό ζήτησε να μάθει τι τα κάνανε αυτά τις δωρεές αυτές και το 55 λέγω τα αύξησε, ξέρω εγώ, δούλεψε και δεν πάρα κάνω 10. Πάρα πάλι τα δύο, μπράβο του λέει, αφού είσαι ικανός λέει για σε λίγα, δεν χειρίστηκες καλά σαν τα λίγα, είστε σε επί πολλών σε καταστήσεων, νομίζω δεν σε καταστήσεων λέει. Τον βράβηξε γιατί υποτίθεται θα τον αφαιρέσει και δυσκολότητα στην εργασία του. Το ίδιο συνέβη και με τον δεύτερο. Και εκείνο διπλασίασε. Ο άλλο, το ένα που πήρε, το έκλεψε. Λέει κάτω βγήκε και όταν ζήτησε λόγο, λέει: Εγώ λέει και ένα από μόνο μου, αστυνομικό, αυτό έχω, αυτό που σε επιστρέψω. Δεν τα άρεσε αυτό και δεν είπε. Τον έλειψε τέλο πάντων και είπε, τον καταράχθηκε. Τώρα θέλω να πω με αυτό. Θέλω να πω ότι εγώ πηγαίνω μια νομίζω ότι πάντα στι παραγωγέ του Χριστού υπάρχει μια συμβολική έννοια, σημασία. Και νομίζω ότι αυτό σημαίνει ότι αν κάποιο έχει, πιστεύω ότι έχει ένα μικρό ταλέντο σε οποιαδήποτε τέχνη, σε οποιαδήποτε δραστηριότητα, σε οποιαδήποτε τομέα του λε, θα πρέπει να το αξιοποιεί αυτό. Δεν το αφήνει έτσι να είναι εκμετάλλευτο. Γιατί αν το αφήνει να είναι εκμετάλλευτο, σημαίνει και από την παιδιά το αφήνει ή από κάποιο συμφέρον, λέει γιατί να ασχοληθώ εγώ να διαθέσω χρόνο για αυτά και να ξοδέψω και όλα. Για ποιον αφήνει αυτό το ή για του άλλου, αυτό για τον εαυτό, καταρχήν για του άλλου που πιστεύω. Μαζί είπα, μαζί είπα να πιστεύω. Τα ξέρει, τα λέει. Λοιπόν, λέω, αυτό λοιπόν, η καθένα συνδέει μια γεγονότητα θα πρέπει να το εκμεταλλεύεται αυτό, να το αξιοποιεί αυτό το μικρό ατάλλητο που έχει, μικρό χάρισμα, μικρό, μεγάλο, άλλος, και να το μεταφράζει σε κάτι θέλω, εκεί που νομίζω ότι θα καταφέρει. Άλλος έκανε στην ποιήση, άλλος στην δημοκρατία, άλλος στην ιστορία, άλλος στην βιβλιογραφία, ανάλογα, στην δημοσιογραφία, σε οποιοδήποτε. Αυτό προσπάθησα να